Θα σου σκέφτα κάνει τώρα, και πήγα. Ω, προφυλάκ, πήγα. Θα φύγει από Κοίτα λίγο. Τίποτα, εντάξει. Ωραία, πούθη. Κοίτα, Πού είσαι ρε μωρό. κοίτα. Κύριος, κοίτα Πάρα κάτι. κλείσω το παράθυρο να μου το πας. Για να μυρίσουμε λίγο. Κοίτα τι έκανα. Φάνησε. Τώρα κάτω βγάζει ακόμα. Θα μου το στείλει με υπέρυθρες.